Μιλάω σήμερα στο όνομα όλων των δικαστών και εισαγγελέων μελών της Ένωσής μας, των 3.000 δικαστικών λειτουργών που, έχοντας συνείδηση της βαριάς ευθύνης που πέφτει στους ώμους της δικαιοσύνης, είναι ταυτόχρονα και προβληματισμένοι από την επιχειρούμενη παραπληροφόρηση από γνωστούς κύκλους, οι οποίοι επιδιώκουν την αποσταθεροποίηση. Επιδίωξή μας είναι να διεξαχθεί η δίκη στη Λάρισα με όρους νηφαλιότητας και τήρησης των δικονομικών και ουσιαστικών κανόνων. Αυτό επιβάλλουν οι στοιχειώδεις δημοκρατικές αρχές. Απ' την αρχή, ωστόσο, διαφάνηκε η δηλωμένη στόχευση ορισμένων να αλλάξουν το χαρακτήρα της δίκης και να τη μετατρέψουν σε πολιτικό επίδικο. Ενεργούν καλυπτόμενοι πίσω από τη βουλευτική ασυλία, τελώντας σωρία δικημάτων, τα οποία καταγγείλαμε την περασμένη εβδομάδα. Εργαλειοποιούν τη δίκη και πουλάνε σόου στις τηλεοπτικές κάμερες και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να δείξουν τάχα το ενδιαφέρον τους. Στην πραγματικότητα δεν έχουν κανένα ενδιαφέρον. Ούτε για τους συγγενείς που περιμένουν με αγωνία την έναρξη της διαδικασίας, ούτε για τη δικαίωση των 57 δικοχαμένων παιδιών στην πλειοψηφία τους, ούτε για την απόδοση δικαιοσύνης. Κάθε βίντεο που ανεβάζουν, κάθε παράνομη πράξη που διαπράττουν, μετατρέπεται στη δική του συνείδηση σε χιλιάδες ψήφους στις επερχόμενες εθνικές εκλογές. Να θυμηθούμε ότι τέτοιου είδους ψεύτικο αντισυστημισμό και επαναστατικότητα έδειξαν τα μέλη της Χρυσής Αυγής την πρώτη περίοδο της ανωδικής πορείας τους. Τα μέσα ενημέρωσης και οι δημοσιογράφοι έχουν βαριά ευθύνη για την προβολή τέτοιων συμπεριφορών υπονομευτικών της δημοκρατίας. Συνειρμικά έρχονται και πάλι στο νου μας οι συνεντεύξεις και η προβολή των μελών της Χρυσής Αυγής στα μεγάλα τηλεοπτικά κανάλια ως δήθεν σωτήρων μιας κοινωνίας που βρίσκεται σε αναζήτηση λύσεων. Τώρα τα ίδια μέσα εκολάπτουν και πάλι το αυγό του φιδιού σε άλλη συσκευασία. Θα φανεί στο διάβα του χρόνου πόσο ακριβά θα πληρώσει ο λαός μας τέτοιες αντιδημοκρατικές εκτροπές. Ανάμεσα σε αυτούς που επιθυμούν την ολοκληρωτική διάλυση των θεσμών στο υφιστάμενο πολίτευμα, χωρίς να προτείνουν με τι σκοπεύουν να τους αντικαταστήσουν, και σε αυτούς που μένουν ικανοποιημένοι με την υφιστάμενη κατάσταση, υπάρχει και μια άλλη κατηγορία πολιτών, όσων πραγματικά επιθυμούν και αγωνίζονται για την βελτίωση των θεσμών. Εκείνοι οι οποίοι, πατώντας την αποκτηθήσα εμπειρία μετά τη μεταπολίτευση, αφουγκράζονται τις αλλαγές που έχουν μετατραπεί σε ώριμο κοινωνικό αίτημα, αυτοί που μίλησαν πρώτοι για μεταρρυθμίσεις στο κεφάλαιο της δικαιοσύνης, στον τρόπο επιλογής της ηγεσίας, στην απαγόρευση κατάληψης δημοσίων θέσεων από αφιπηρετούντες δικαστικούς λειτουργούς. Υπάρχουν αυτοί που πρώτοι σήκωσαν τη σημαία της διεκδίκησης επαναφοράς των δώρων για εργαζόμενους και συνταξιούχους του δημόσιου τομέα. Αυτοί που με παρησία στυλίτευσαν πριν 3 χρόνια ενέργειες κυβερνητικών αξιωματούχων μη συμβατές με το διακριτό ρόλο της δικαστικής εξουσίας. Αυτοί που στάθηκαν την εποχή της πανδημίας υπερασπιστές των συνταγματικών και κοινωνικών δικαιωμάτων. Είμαστε περήφανοι ως Δικαστική Ένωση γιατί όλα αυτά τα παλέψαμε πρώτοι εμείς, σε μια εποχή κατά την οποία οι δίθεν αντισυστημικοί και άλλοι επίδοξοι σωτήρες του λαού ήταν κρυμμένοι στη βόλεψη και στην ασφάλειά τους. Στη δίκη της Λάρισσας δεν κρίνεται μόνο η τύχη των 36 κατηγορουμένων. Κρίνεται η αντοχή του οικοδομήματος της δημοκρατίας. Η επιλογή και η διαμόρφωση της αίθουσας είναι αποκλειστική ευθύνη του κράτους. Διαχρονικά έχουμε ως Ένωση τονίσει τα προβλήματα σε δικαστικές αίθουσες, τις ελλειπείς υποδομές και την ανάγκη αύξησης των κονδυλίων του Υπουργείου Δικαιοσύνης, όταν για άλλους αυτά τα αιτήματα ήταν τριτεύοντα. Είμαστε ωστόσο επιφορτισμένοι να ασκήσουμε το λειτουργήμά μας στις δοσμένες συνθήκες. Για να διεξαχθεί ωστόσο ομαλά η δίκη, δεν αρκεί η καλή πρόθεση και το φιλότιμο των δικαστών. Όσο και αν φαίνεται στους πολίτες αδιανόητο, είμαστε η μοναδική χώρα στον κόσμο που η δικαστική έδρα είναι απροστάτευτη απέναντι σε ύβρις, σε προπυλακισμούς, σε χυδαιότητες λίγων δικηγόρων, οι οποίοι εκμεταλλεύονται το νομοθετικό κενό για να επιβάλλουν το χάος, φέρνοντας πολλές φορές στα όρια της σωματικής και ψυχολογικής κατάρρευσης στους δικαστές. Πολιτικά κόμματα και θεσμικοί φορείς δεν είδαν και δεν έλαβαν θέση μέχρι σήμερα, δεν καταδίκασαν τα έκτροπα, τους προπυλακισμούς σε βάρος δικαστικών λειτουργών που συνέβησαν την πρώτη μέρα της συνεδρίας του δικαστηρίου από μια μικρή μερίδα δικηγόρων και διαδίκων.
αποφεύγουν να δηλώσουν ευθέως πως μέσα σε τέτοιες συνθήκες δεν διασφαλίζεται η διεξαγωγή μιας ομαλής διαδικασίας. Έμειναν μόνο στη διαμόρφωση της δικαστικής αίθουσας, που είναι μεν σημαντικός παράγοντας, δεν είναι ο μοναδικός. Είναι υποκρισία να ισχυρίζεται κανείς ότι επιθυμεί δίκαιη δίκη και από την άλλη να επικροτεί άμεσα ή έμεσα τους τραμπουκισμούς που επιβλήθηκαν ως κανονικότητα από μια μειοψηφία η οποία θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και ως γραφική. Όσο η πολιτεία διστάζει να προχωρήσει στα επιβαλλόμενα νομοθετικά μέτρα τα οποία από πέρσι το καλοκαίρι προτείναμε, η διολίσθηση του κύρους της δικαιοσύνης θα έρθει νομοτελειακά. Το θηρίο δεν εξημερώνεται με τα χάδια, τον φόβο απέναντί του και τον ενδοτισμό. Το τέλος της παραφροσύνης θα το φέρει η επιβολή της ομαλής λειτουργίας των δημοκρατικών θεσμών. Απευθυνόμαστε στο Υπουργείο και λέμε: βρείτε την τόλμη να το κάνετε, προστατέψτε τους δικαστές για να επιτελέσουν σωστά το καθήκον τους. Το απαιτεί η κοινωνία, το επιθυμεί το δικαστικό σώμα, το ζητάει η συντριπτική πλειοψηφία των συγγενών των θυμάτων, εκείνων που μένουν από επιλογή μακριά από τη δημοσιότητα και την αυτάρεσκη τηλεοπτική προβολή, των ανθρώπων εκείνων που κουβαλούν για 3 χρόνια έναν ανίποτο πόνο και επιθυμούν να ξεκινήσει άμεση διαδικασία και να αποδοθεί δικαιοσύνη. Θα παρακολουθούμε την πορεία της δίκης και θα παρεμβαίνουμε όποτε χρειάζεται.